Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας και χρόνια πολλά. Είναι ένα πείραμα, ένα κοινωνικοπολιτικό πείραμα που θα πραγματοποιηθεί αυτή τη στιγμή. Θα διαβάσουμε ένα κείμενο που συντάχθηκε από τον Χρήστο Πεχλιβάνης, αυτό μου θυμίζει Ούρφ, τέλος πάντων, το οποίο είναι η θωράκιση και η επιπτώση στη ζωή. Λοιπόν, η θωράκιση είναι ένας επιστημονικός όρος που έδωσε ο Βίχλεμ Ράιχ κατά την έρευνα και τη μελέτη του πάνω στον ανθρώπινο χαρακτήρα και στην άμεση εξάρτησή του από κοινωνικούς και βιολογικούς παράγοντες. Η θωράκιση λοιπόν είναι το σύνολο των στάσεων του χαρακτήρα που το άτομο δημιούργησε ως άμυνες για να προστατευτεί από την καταστολή των βασικών βιολογικών του συγκινήσεων, ορμών, ειδονή, επιθυμία, άγχος, οργή, θλίψη, οι οποίες δεν μπόρεσαν να ικανοποιηθούν ολοκληρωτικά από το οικογενειακό και κοινωνικό περιβάλλον κατά πρώτα χρόνια ζωής του ατόμου και στην περίοδο της εφηβείας, έτσι. Δηλαδή, ήθελες, ήσουν ένα μικρό παιδί, θέλεις να παίξεις γιατρό με την Ανούλα, δεν σ' άφηνε η μαμά, κατάλαβες να δεις μια τσόντα, δεν σε αφήνανε γιατί η τσόντα είναι κακό πράγμα, ξέρεις αυτό. Και αποτέλεσμα δημιουργήσε μια θωράκιση χαρακτήρα, είτε σημαίνει είτε γίνεσαι κάγκουρας, είτε γίνεσαι, ξέρω εγώ, το funny boy της παρέας κτλ. Λοιπόν, τι λέγαμε? Γίνεσαι nerd, βασικά, ναι. Η χαρακτηρολογική θωράκιση του ατόμου συνδέεται ταυτόχρονα με αντίστοιχη μυϊκή θωράκιση. Αυτό συμβαίνει γιατί η συγκίνηση που είναι αλληλένδετη με τις λειτουργίες αυτόνομου νευρικού συστήματος όταν καταστέλλεται αναγκάζει τον οργανισμό μέσω του αυτόνομου νευρικού συστήματος να αυτοματοποιήσει μυϊκές εντάσεις που θα υποστηρίξουν τη συγκεκριμένη άμυνα. Βλέπε τικ που έχει ο καθένας ή κάποιες εκφράσεις των χεριών που κάνουμε αυτό που κατάλαβες. Ναι, ως ένα είδος προστασίας από κάποιο κίνδυνο, όπως συμβαίνει σε κάθε περίπτωση φυσικού κινδύνου. Όταν όμως η καταστολή των βασικών πρωταρχικών συγκινήσεων είναι συνεχής και χρόνια, έτσι, ο οργανισμός αναγκάζεται να ενσωματώσει τις στάσεις αυτές ως μέρος του χαρακτήρα του και τότε η θωράκιση, χαρακτηρολογική και μυϊκή, εγκαθίσταται μόνιμα, καθορίζοντας τη συμπεριφορά του, τη διαπροσωπικότητα και το βαθμό της διανοητικής και σωματικής υγείας του ατόμου. Αυτό να το πάμε δηλαδή παραπέρα, μπορούμε να καταλάβουμε και τη Χρυσή Αυγή, ξέρω εγώ, ή το Ατσόπουλο που ορίεται όλη την ώρα. Λοιπόν, η θωράκιση μοιάζει σαν ένα είδος χαρακτηρολογικού και μυϊκού τείχους στρώματος, μιας σκλήρυνσης που κάνει το άτομο να χάνει την ικανότητα άμεσης επαφής με τη φύση και τον κόσμο. Έτσι. Αυτό πλέον βιώνει τη ζωή μέσα από αυτό το στρώμα. Το στρώμα της θωράκισης μπαίνει ανάμεσα στο πυρήνα του ατόμου και δημιουργεί τις πρωταρχικές ορμές. Και στην κοινωνία μπαίνει ανάμεσα στο πυρήνα του ατόμου που δημιουργεί τις πρωταρχικές ορμές και στην κοινωνία που τις καταστέλει. Έτσι, κοινωνία. Έτσι. Κοινωνία, ολοκληρωτική απελευθέρωση που λέει η Kate. Αυτά είναι εισαγωγικά πράγματα. Έτσι. Λοιπόν, τι λέγαμε? Ναι, οι πρωταρχικές ορμές, περνώντας μέσα από το στρώμα της θωράκισης, διαστρεβλώνονται με αποτέλεσμα ένα άλλο δευτερογενές στρώμα κακών ορμών να δημιουργείται, το οποίο μένει και αυτό συμπιτοπλίστων ανενεργό λόγω της ανάγκης του ατόμου για κοινωνική αποδοχή. Έτσι το άτομο κατασκευάζει μια προσποιητή συμπεριφορά που λειτουργεί ως βιτρίνα για τον έξω κόσμο, ενώ μόνιμο άγχος που συνδέεται από τη μυϊκή υπερτονία βιώνεται εσωτερικά. Οι συγκινήσεις συνδέονται με ενεργειακά φορτία που διακλινώνονται μέσω του άνουσου, χαρακτηρίζονται από τη διαστολή και τη συστολή και δημιουργούν στο άτομο συγκεκριμένες αισθήσεις που αντιστοιχούν στην ειδονή και την απαρέσκεια
Ο υγιής ενεργειακός παλμός σε χαλάρωση, ο υγιής ενεργειακός παλμός σε αθωράκησες καταστάσεις ακολουθεί τη φόρμουλα ένταση, φόρτιση, εκφόρτωση, χαλάρωση. Έτσι. Δηλαδή, μου τη δίνει η γκόμενα που πάει στα βέρσκα και βγάζει και βίντεο, εντάξει. Φορτώνω, κάνω ένα rage, τι σκατά κάθομαι και βλέπω. Και μετά ηρεμώ και με μια χαρά. Πολύ ωραία. Η θωράκιση διαταράσσει τον ενεργειακό παλμό και δημιουργεί στο άτομο ένα αίσθημα απαρέσκειας που προκαλεί άλλοτε υπερδραστηριότητα και άλλοτε αποχή από τη ζωή, όπου και στις δύο περιπτώσεις το άτομο δεν βιώνει καμία ικανοποίηση. Επειδή όμως η ανάγκη για ευχαρίστηση και ειδονή είναι βιολογικής σημασίας, έτσι, και δεν μπορεί να εξαλειφθεί, η χρόνια αποκοπή του ατόμου από την ευχαρίστηση της ζωής είναι υπεύθυνη για τη δημιουργία ενός κατοπρικού ιδανικού κόσμου. Πέρα από τη φυσική διάσταση, ίσον παράδεισος. Εγώ λέμε ο προλεταριακός παράδεισος, αυτό που ενευόμαστε ότι θα γίνει μετά που θα βγει ο ΣΥΡΙΖΑ και τέτοια. Το ιδανικό του παραδείσου και του υπερπέραν δεν είναι παρά μια αναπόλυση της χαμένης ικανότητας για επίγεια ευτυχία και δίνει στο άτομο ελπίδα και δύναμη για να συνεχίζει και να ζει και να ελπίζει. Έτσι εξηγείται η μυστικιστική ανάγκη του ανθρώπου για πίστη στο Θεό και στη μετανάστια ζωή που θα το λυτρώσει από τις αμαρτίες του, δηλαδή από το πόνο δευτερογενείς κακές ορμές που δημιουργεί θωράκιση. Ή αλλιώς η ανάγκη να πιστεύουμε ότι το κόμμα το ΚΚΕ θα φέρει τη λύση και θα ζούμε όλοι χαρούμενοι κάτω από το μεγάλο μας ηγέτη και τέτοια. Η πίστη στο Θεό είναι ο τρόπος με τον οποίο ο θωρακισμένος άνθρωπος στρεβλωμένα αισθάνεται τον πυρήνα μέσα του και ο παράδεισος ο τρόπος με τον οποίο αντιλαμβάνεται την ικανοποίηση των προλογικών ορμών που φέρνουν τη στοιχεία ειδονή. Ναι, σε βιολοτζέ. Αφού λοιπόν οι πρωταρχικές ορμές δεν μπορούν να βρουν λύτρωση μετά το θανάτο, χωρίς αυτή την ελπίδα, ο θωρακισμένος άνθρωπος δεν θα μπορούσε να ζήσει. Δεν είναι τυχαίο που η εμπειρία του οργασμού στο σεξ συνδέεται από τον θωρακισμένο άνθρωπο με την ιδέα του θανάτου. Γι' αυτό και εκδηλώνει φόβο μπροστά στη φυσική αυτή λειτουργία. Ή που το κόμμα μας απαγορεύει την πορνογραφία, παράδειγμα. Έτσι. Δεν τα λέμε αυτά. Είναι γεγονός ότι κατά τη στιγμή του οργασμού το αθωράκιστο άτομο με την ικανότητά του για απόλυτο δόσιμο βιώνει ισχυρά ενεργειακά ρεύματα στο σώμα του, που προκαλούν μια προσωρινή απώλεια της συνείδησης του εγώ δηλαδή, και το αίσθημα μιας ολοκληρωτικής σύνδεσης με τον σύντροφο και τη ζωή ως σύνολο. Στο θωρακισμένο άνθρωπο η ισχυρή αυτή κοσμική εμπειρία του η ισχυρή αυτή κοσμική εμπειρία του ολοκληρωτικού δοσήματος και της προσωρινής απώλειας της συνείδησης εξώνονται με το θάνατο. Έτσι ο θωρακισμένος άνθρωπος βιώνει μυστικιστικά τη ζωή, φτιάχνοντας συνεχώς υποκατάστατα που τον εξωστρακίζουν από την πραγματικότητα. Η θωράκιση, εκτός από το μυστικισμό, δημιουργεί επίσης τη μηχανιστική σκέψη, έτσι, με τον αντίστοιχο τύπο χαρακτήρα. Ο μηχανιστής είναι ο τύπος που πάντοτε λειτουργεί με τη λογική, έτσι, και δεν επιτρέπει ποτέ σε συναισθήματα και συγκινήσεις να τον παρασέρνουν. Δηλώνει συχνά δηλώνει άθεος και σκεπτικιστής, έτσι, να τα λέμε αυτά, ενώ δεν έχει καμία αίσθηση ενεργειακή λειτουργία της ζωής, επειδή κατά βάθος φοβάται κάθε ζωντανό. Σε αντίθεση με το μυστικιστή που αν και διασταυρωμένα διατηρεί την επαφή με τις συγκινήσεις και τον εγώ παιδί της ζωής. Έτσι. Ο μηχανιστής είναι αυτός που για χάρη της τεχνολογικής εξέλιξης και της βιομηχανίας μπορεί να καταστρέψει κάθε τι που θα βρεθεί στον δρόμο του, είτε αυτό έχει να κάνει με το περιβάλλον είτε με ανθρώπους. Αντιθέτω, ο μυστικιστής πολλές φορές ασχολείται με δραστηριότητες θετικές προς ζωή και την κοινωνία. Με διαφορά όμως ότι λόγω της μυστικιστικής του προσέγγισης, η οποία αντιφάσκει με τη λειτουργία της φύσης και ζωής, εξειδανικεύει τα πράγματα και απομακρύνει από τη φυσική του πορεία και εξέλιξη.
Αυτό μπορούμε να το δούμε και σε ένα πλαίσιο πέραν του χριστιανοί κτλ. Στο πλαίσιο φιλόσοφοι, στο πλαίσιο, ξέρω εγώ, καλοί άνθρωποι, έντιμοι άνθρωποι και πατερίδες και δεν ξέρω τι είναι. Λοιπόν, τι λέμε. Ναι. Το χειρότερο και το πιο ακραίο αποτέλεσμα της σκληρής και άκαμπτης θωράκισης είναι ο φασισμός, ένας αρρωστημένος συνδυασμός μυστικισμού και μηχανιστικής σκέψης, απόλυτα καταστροφικό τη ζωή. Ορίστε, τα έλεγα εγώ πριν το διαβάσω, τα ήξερα, τα έλεγα έτσι. Λοιπόν. Ναι. Λοιπόν. Χαρακτηριστικό παράδειγμα του φαραστηρικού χαρακτήρα ήταν ο Χίτλερ, καθώς επίσης και άλλες ηγετικές προσωπικότητες της ιστορίας. Μουσολίνι, Στάλιν, Μιχαλολιάκος, Κασιδιάρης, Παπαρίγα. Φασιστικές είναι και όλες οι ακραίες μορφές βίας, όπως οι ατομικές βόμβες στη Χιροσίμα και τον Ναγκασάκι, από τους Αμερικάνους του 1945, αλλά και η επίθεση των μουσουλμάνων τρομοκρατών στους Δήμους Πύργους της Νέας Υόρκης. Εντάξει, η οποία εντάξει ήταν και άλλοι σκόποι εκεί πέρα, αλλά μην τα λέμε τώρα αυτά, λοιπόν είναι άλλο θέμα. Λοιπόν, από την άλλη, ο αθωράκιστος γενετήσιος χαρακτήρας με τον ισορροπημένο μεταβολισμό της ενέργειας μέσα του χαίρεται άμεσα τη ζωή, αντλεί ευχαρίστηση μέσα από κάθε κατάσταση και είναι ικανός να εκφράσει κάθε είδους συγκίνηση ανάλογα με την περίπτωση. Η ζωή του χαρακτηρίζεται από μια ποιότητα που προέρχεται από την ικανότητά του για αυτορύθμιση και λειτουργική σκέψη. Ο αθωράκιστος άνθρωπος μπορεί να αγαπήσει βαθιά, αλλά και να μεσήσει το ίδιο έντονα, χωρίς όμως να προκαλεί οποιοδήποτε κακό, εκτός και αν απειλείται η ίδια η ζωή του. Έτσι. Όλα τα κίνητρά του είναι απόλυτα ορθολογικά και οι πράξεις του εναρμονίζονται με τις επιθυμίες του. Λοιπόν, δεν χρειάζεται κανόνες και νόμους για να ζει αρμονικά, αλλά ακολουθεί μια γνήσια εσωτερικά καθευθυνόμενη ηθική, από το Θεό δηλαδή ηθική, όχι η ηθική των νόμων, η ηθική του Θεού, βλέπε Αντιγόνη, βλέπε Ουρ, λοιπόν, που απορρέει από τους λειτουργικούς νόμους της φύσης. Έτσι. Αυτό λοιπόν είναι αυτό που θέλετε η αρχική κοινωνία, έτσι. Και αυτό δεν εκφράζεται καθόλου από τους ορθόδοξους αναρχικούς, οι οποίοι προβλέπουν μια θεμένη σε θεμέλια και πλαίσια αναρχική κοινότητα, η οποία θα ακολουθεί κάποιες νόρμες και τα λοιπά. Μην τα συνεχίζουμε λοιπόν. Το ερώτημα που γεννιέται τώρα είναι γιατί η θωράκιση ως μια φυσική κατάσταση συνεχίζει να υπάρχει και να γεννίζεται από την ανθρωπότητα. Η απάντηση έρχεται πολύ εύκολα αν κοιτάξει κανείς τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί το κοινωνικό μας σύστημα, έτσι. Είναι απόλυτα προφανές λοιπόν, ότι η υπεύθυνη για τη δημιουργία της θωράκισης είναι η πατριαρχική, αυταρχική δομή του κοινωνικού και κυβερνητικού συστήματος, που είναι ενάντια στη φυσικότητα και τη λειτουργικότητα της φύσης. Και αυτό επαληθεύεται να προσέξουμε ότι η θωράκιση αποσιάζει από κοινωνισμό με τη αρχική δομή. Έτσι. Free fuck, ελεύθερο γάμιση, ελεύθερο κόλληση. Τα λέει ο Κουλόγλου. Λοιπόν, ναι. Αυτό φαίνεται ξεκάθαρα στις έρευνες που έκανε στις αρχές του 20ου αιώνα ο γνωστός ανθρωπολόγος Μπόρισλαβ Μαλινόφσκι, ναι, στα νησιά Τρομπριάντ του Ειρηνικού ωκεανού. Επίσης αυτά τα λέει και ο Έγγελς στην καταγωγή του κράτους της ατομικής ιδιοκτησίας και της οικογένειας. Τα λέει και αυτά και ο Έγγελς, έτσι. Λοιπόν, τα λέμε αυτά. Οι κάτοικοι των νησιών αυτών φέρουν όλα τα χαρακτηριστικά του αθωράκιστου γενετήσιου χαρακτήρα που περιγράφει ο Ράιχ και έχουν έναν τρόπο ζωής που συμβαδίζει με τη φύση, ζουν αρμονικά σε μια φυσικά αναπτυσσόμενη δημοκρατία, είναι αυθόρμητα ειρηνική, όπως και οι Βουσμάνοι στη Καλαχάρη, δεν τα λέμε αυτά. Ενώ η ανατροφή των παιδιών βασίζεται στη φυσική αυτορύθμιση. Στα νησιά Τρομπριάντ δεν παρατηρούνται εγκλήματα, σεξουαλικές διατροφές ή διανοητικές ασθένειες, έτσι. Όλοι τώρα έχει εισβολή του σεξουαλικής διατροφές. Λοιπόν, είναι πρωτοποριακό σχολείο, επίσης το πρωτοποριακό σχολείο Summerhill που ίδρυσε ο παιδαγωγός Αλεξάνδερ Νίλ το 1921, λειτουργεί μέχρι σήμερα και που είναι βασισμένο στις αρχές της αυτορύθμισης και της φυσικής δημοκρατίας, έτσι, η δημοκρατία, επαληθεύει και πάλι την άποψη ότι σε ένα περιβάλλον που στηρίζεται σε φυσικές λειτουργικές αρχές της ζωής, η θωράκιση απουσιάζει. Άρα, για να δημιουργηθεί μια
συνθήκη ώστε οποία μπορεί να υπάρχει και να επιβιώσει μια αναρχική κοινωνία, πρέπει να εκλείψουν πρώτα οι λειτουργικές αρχές, να υπάρξουν και να εκλείψει η θωράκιση του χαρακτήρα. Έτσι, δηλαδή να είμαστε όλοι ελεύθεροι και εντάξει με τον εαυτό μας και να μην χρειαζόμαστε να έχουμε κάποιες νόρμες και συμπεριφορές οι οποίες θα μπορούν να μας θωρακίζουν απέναντι στην εκάστοτε κριτική του συνομιλητή, για παράδειγμα, κτλ. Άρα να μπορούμε να μην είμαστε trollable και να μην μας τρολάρουν. Άρα για να γίνει αυτό πρέπει πρώτα να μάθουμε να τρολάρουμε εμείς για να μπορούμε να αναγνωρίζουμε το πώς μας τρολάρει άλλους και να μπορούμε να μην τρολεζόμαστε. Θα έλεγα. Ναι. Η οργονομία, η επιστήμη που ίδρυσε ο Wilhelm Reich, για να ελευθερώσει το άτομο από τη χαρακτηριστική, χαρακτηρολογική και μυϊκή θωράκιση, χρησιμοποιεί θεραπευτικές τεχνικές, την οργονοθεραπεία, αυτό είναι άλλο λακής, ένα συνδυασμό αναδραστορατήρα με επεμβάσεων και βάση του θεραπευτή στο σώμα του ασθενής, με μαλάξεις και πιέσεις σε συγκεκριμένα σημεία του σώματος, τα οποία συγκρατούν χρόνια, καταπιεσμένες συγκινήσεις όπως οργή, κλάμα και άλλα. Μάλιστα, βελονικμός και τέτοια. Μάλιστα. Και που με αυτόν τον τρόπο βγαίνουν στην επιφάνεια και εκφράζονται από τον ασθενή με την απαλλαγή του ατόμου, τη δράγησή του, εμφανίζεται η ομαλή ροή της ενέργειας του σώμα του, Tai Chi, μάλιστα, δίνοντας έτσι την ευκαιρία στις σωματικές αισθήσεις και συγκινήσεις που ήταν για χρόνια ξεχασμένες να επανεμφανιστούν, αισθήσεις που συχνά υπήρχαν από το καιρό της βρεφικής παιδικής ηλικίας, αλλά είχαν μπλοκαριστεί. Να ανοίξουμε τις πύλες μας, κινέζικη φιλοσοφία, Θιβέτ και δεν ξέρω τι, έτσι, τα πάντα όλα. Το άτομο μετά από θεραπεία αποκτά περισσότερη ενεργητικότητα, δεύτερη γέννηση και κάτι τέτοια. Είναι μια άποψη, είναι μια ιδέα. Αυτό ήταν το κείμενο. Με αυτό κλείνουμε το βίντεο. Ό,τι λόλ είδατε. Ευχαριστώ που μας ακούσατε και δεν παρεθήκατε. Γεια σας.